πηγαίνω κοντά στην τούρτα. Μάρκο, κάτσε καλά, σιγά, σιγά. Παιδάκια, καθίστε κάτω όλοι. Μάρκο, έλα από εδώ ρε. Τέλειο, τέλειο. Κάτσε κάτω. Τέλειο, τι πέφτεις απάνω. Κάτσε κάτω εσύ, κάτσε κάτω εσύ. Εσύ κάτσε κάτω. Σκύψε κάτω. Μισό λεπτό. Εύα πήγε από εκεί. Κάτσε ρε παιδί μου κάτω. Τέλειο, λίγο κεφαλάκι στο πίσω. Βάζει το λευτέρι δίπλα. Κώστα. Το πηγαίνεις σπίτι. Τέλειο. Τέλειο. Τι είναι αυτά. Να ζήσεις Μαρκάκη και χρόνια πολλά, μεγάλο να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις την νόστη στο φως και όλοι να λένε για ένα σοφό. Πίστα, πίστα. Μπράβο! Γιάννη, δεν σβήνει αυτό, δεν σβήνει. Τέλος, κάτω τα χέρια σου από εκεί. Περίμενε, Μάρκο, να πεις κανονικά. Όχι, δεν είναι άλλο. Έλα, πείτε το happy birthday. Περίμενε, Μάρκο, περίμενε. Τέλεια, αυτό δεν Happy birthday to you. Happy birthday, dear Marcos. Happy birthday to you. Μπράβο!